και τα συνθήματα, αν μπορεί να τα αποκαλέσει και τα συνθήματα, μέσα στην αίθουσα. Μέσα στην αίθουσα είχαμε και τον πρόσωπο της Ευρωπαϊκής Ένωσης εκείνη τη στιγμή και τον πρέσβη των Ηνωμένων Πολιτειών στην Κύπρο. Και άρχισε να δημιουργείται μια ένταση γιατί ο κόσμος άρχισε να αντιδρά κάποια στιγμή. Το κρίσιμο σημείο ήταν τη στιγμή που έσπασαν την πόρτα εξόδου και κάποιος πέταξε μέσα μια φωτοβολίδα. Έγινε μια ανακατοσούρα εκεί για να κλείσει η πόρτα, αλλά εγώ διερωτώ με. Εάν προλάβαιναν να ρίξουν μια δεύτερη, μια τρίτη φωτοβολίδα και με δεδομένο ότι ο κόσμος μέσα στην αίθουσα άρχισε να αντιδρά, τι θα είχαμε. Θα ακούσουμε και την Ρένα Τυχόπταρου. Διάβασα ένα δικό σου μήνυμα ότι αυτή τη στιγμή μόλις... τύπου. Ναι, να ακούσω λίγο έτσι πώς το βιώσες. Καταρχάς φοβηθήκατε. Αισθανθήκατε αυτή την αμηχανία, αυτή την τροπή. Τι αισθανθήκατε εκείνη την ώρα? Δεν ένιωσα φόβο τόσο για τη σωματική μου ακεραιότητα. Εκείνη την ώρα δεν το καταλαβαίνεις κιόλας πώς συμβαίνει. Είναι τόσο γρήγορα που συνέβαιναν τα πράγματα που δεν καταλάβαινα. Δηλαδή, εγώ έφτασα αργοπορημένη ένα δεκάλεπτο. Η εκδήλωση είχε ήδη ξεκινήσει όταν μπήκα μέσα. Και όταν πλησιάσαμε, είδαμε 100 άτομα απ' έξω να φωνάζουν και να υπάρχει μια έξαλλη κατάσταση. Ήμουνα με δύο φίλους, έλεγαν τα γνωστά συνθήματα προδότες, ομοσπονδιακή, η Κύπρος είναι ελληνική. Φώναζαν πάτε ένα Τούρκο προσκυνημένοι, τα γνωστά, δεν είναι ανάγκη να τα επαναλαμβάνουμε. Και δηλαδή εγώ δεν θέλω και να κάνω έτσι και να τους κάνω και διαφήμιση αν θέλετε. Είμαστε πάνω στη γραμμή. Δηλαδή, οπότε ρώτησα έναν αστυνομικό στα 50 μέτρα που στεκόταν, δεν του είπα ούτε ποια είναι ούτε τίποτα, του λέω κοιτάξτε με, πως είμαι 50 κιλά. Βλέπετε ότι μπροστά είναι πανύψηλη, τα θηρία, δηλαδή γυμνασμένοι άντρες, είδα λωστούς να κρατάνε, αρκετοί κρατούσαν λωστούς. Οπότε του λέω μπορείτε να με συνοδεύσετε, δηλαδή δύο μου φίλοι είχαν προχωρήσει λίγα μέτρα παραπέρα. Μου λέει προχωρήστε κυρία μου, δεν θα σας πειράξουν και αν σας ενοχλήσουν είμαστε εδώ. Προχώρησα, έφτασα τους υπόλοιπους και εκεί ξεκίνησε ένας προξίδι που εγώ πια έχασα, δηλαδή μας ήταν κλειός μπροστά μας, δεν μας επέτρεπαν να μπούμε στην αίθουσα, μας φώναζαν διάφορα έτσι συνθήματα και εγώ απλώς αφέθηκα στο στρώξο, δηλαδή κάπου χάθηκα και με τους άλλους, δεν καταλάβαινα πια πού πήγαινε η κατάσταση. Και απλώς ένιωσα σε κάποια φάση ένα χέρι, κατάλαβα ότι ήταν ο φίλος μου. Ο φίλος μου που ήταν μαζί μου, ο Ανδρέας ο Σουτζής, είναι και πολύ γεροδεμένος. Οπότε έσπρωξε, μπήκαμε μέσα και έτσι κατάφερα να μπω μέσα. Μέσα τώρα μιλούσε ο κύριος Σταλάτ, αλλά χτυπούσανε τις πόρτες, κλωτσούσανε τις πόρτες και συνεχώς δηλαδή ενοχλούσαν, δεν σταμάτησαν να χτυπάνε τις πόρτες και τις δύο, και την είσοδο και την έξοδο. Ήταν μια συνεχής ενόχληση.